Καλημέρα, Be Kind εδώ. Στο συγκεκριμένο βιντεάκι θα αναφέρουμε τα 3 βασικότερα πράγματα που θα χρειαστούν τα μελισσάκια μας για να μπουν σωστά στο χειμώνα. Πρώτο και κυριότερο, πρόληψη κατά των ασθενειών. Τώρα θα δώσουμε το τελειωτικό χτύπημα στη Βαρώ αυτόν τον μήνα, τον Νοέμβριο, καθώς θα χρειαστεί να κάνουμε διπλή θεραπεία, ταινίες οξαλικού και βαρομέντ για τη δική μου περίπτωση που είμαι στα βιολογικά, ή βαρορέντ ανάλογα τι δίνει κάποιος, και για όσους φίλους δεν είναι σε βιολογικά, ταινίες αμιτράζης σε συνδυασμό με μαυρίκ. Πάμε τώρα στο δεύτερο, το οποίο είναι και αυτό πάρα πολύ κύριο, είναι οι τροφές. Παιδιά, τα μελίσια μας πρέπει να έχουν επαρκή τροφοδοσία και τροφές στην κυψέλη, ώστε να μπορούν να εκθρέψουν σωστά το γόνο τους. Εάν δεν φέρνουν γύρες, βάζουμε γυρεόπιτα έτσι ώστε να μπορούν τα μελίσια να βοηθήσουν το γόνο. Εάν δεν έχουν παρόλα αυτά καθόλου τροφή, τότε είναι η ώρα να δώσουμε ζαχαρόνερο, καθώς υπάρχει φθινοπορεινή ανθοφορία, η οποία θα βοηθήσει πάρα πολύ τα μελίσια, και αν θα δώσουμε ζαχαρόνερο, από τη στιγμή που μπορεί να φέρουν μέλι τα μελίσια μέσα, δεν θα είναι πιο εύκολο να μην γίνει λαιλασία. Προφανώς ζαχαρόνερο αυτή την περίοδο σε μπουκάλι, όχι πάντα σε τροφοδότη, διότι στον τροφοδότη είναι πιο εύκολο να γίνει λαιλασία. Οπότε λοιπόν ταΐζουμε επαρκώς τα μελίσια μας, όποια πίτα επιθυμεί ο καθένας. Είναι απλά να είναι κατάλληλη και να βοηθάει τα μελίσια, να έχει κάποια βιταμίνη μέσα, μην είναι απλή βανίλια για παράδειγμα. Και τρίτο είναι η θέρμανση του μελισσιού, να εξασφαλίσουμε δηλαδή ότι τα μελίσια μας θα έχουν όσο το δυνατόν καλύτερες συνθήκες μέσα στην κυψέλη. Θα βάλουμε ένα φελιζόλ, ένα καιρό πάνω από πάνω και θα είμαστε εντάξει. Και ένα βασικό tip, μειώνουμε πάρα πολύ την είσοδο στα μελισσάκια μας αυτό το διάστημα, παιδιά, έτσι ώστε να μην περνάει εύκολα και το κρύο μέσα και να είναι πιο δύσκολο να γίνει κάποια λαιλασία, να μπορούν να το προστατεύσουν καλύτερα. Γράψτε κάτι στα σχόλια εάν ξέχασα κάτι, εάν θέλετε να προσθέσετε κάτι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Κάντε subscribe, πατήστε το καμπανάκι και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.